Καλωσορίσατε στην Κύπρο, το αγαπημένο μας νησί. Ένα λαμπρό κόσμημα, αγκαλιασμένο από τη Μεσόγειο, τον πλούσιό μας παράδεισο που με υπερηφάνεια αποκαλούμε σπίτι. Εδώ είναι όπου οι ρίζες μας είναι βαθιές. Αποτελεί την ουσία μας, αντιπροσωπεύει τις αξίες μας. Υπερασπιζόμαστε κάθε γωνιά του νησιού μας, κάθε σπίτι, κάθε ψυχή εντός αυτού. Είμαστε εδώ για αυτούς που ποθούν να ακουστούν, για αυτούς που επιθυμούν να αναγνωριστούν, για κάθε ιστορία που απαιτεί να μοιραστεί. Φανταστείτε να είστε εδώ. Μπορείτε να σκεφτείτε κάπου αλλού που θα προτιμούσατε να είστε? Στην Cosmos Wireless δεσμευόμαστε σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Κάθε μέρα καταβάλουμε ακούραστες προσπάθειες για να συνδέσουμε κάθε διαμέρισμα, κάθε χωριό, κάθε πόλη, κάθε άτομο. Αυτό δεν είναι απλώς το δίκτυο της Κύπρου. Είναι το απόγειο της συνδεσιμότητας. Σας παρουσιάζουμε την Cosmos Wireless, όπου το ίντερνετ μας με ταχύτητες Fiber εξασφαλίζει ότι κάθε φωνή ακούγεται, κάθε ιστορία αφηγείται. Δημιουργήθηκε για όλους. Φτάνει παντού. Cosmos Wireless. Σας φέρνουμε τον κόσμο.